Και τώρα, ποιος θα σηκώνει τις κούπες, ποιος θα τελειώνει τα ντέρμπι, ποιος θα κάνει τις κούρσες από τα αριστερά. Όσοι φίλοι του ποδοσφαίρου έζησαν τον Predrag Djordjevic κοιτάζοντας πλέον την αριστερή πτέρυγα του Ολυμπιακού θα μιλούν για τέλος εποχής. Ο Τζόλε έζησε στο λιμάνι μεγάλες χαρές και πέτυχε ζηλευτές διακρίσεις, όμως όλα ξεκίνησαν το μακρινό 1992 από τον πύργο της Ηλίας και φυσικά τον Πανηλιακό. Ο 20χρονος Djordjevic, δανεικός από τον Ερυθρό Αστέρα στην Σπαρτάκ Σουμπότιτσα, πίστηκε να πάρει μεταγραφή και το τρένο για την Ελλάδα χάρη σε μια καλοπροαίρετη απάτη που του άλλαξε τη ζωή. Είναι γεγονός ότι είχε διατυπώσει την επιθυμία στο μάνατζερ ότι μέχρι Β' Εθνική θα μπορούσε να πάρει μεταγραφή και να ενταχθεί. Και τότε κρίνανε σκόπιμο και ο Γεωργιάδης και ο μάνατζερ να του πούνε ότι ο Πανηλιακός ότι έπαιζε στη Β' Εθνική, ενώ στην πραγματικότητα παίζαμε στη Γ' Εθνική εμείς. Τον βρήκα και μάλιστα υπήρχε και ένα χαριτωμένο στιγμιότυπο με τον Σταυρόπουλο. Την πρώτη κλωτσιά που έριξε, λέει, 8 μήνες χωρίς με αυτόν, πάρ' τον σίγουρα. Μου λέει, πάρ' τον σίγουρα αυτόν, με την πρώτη κλωτσιά. Όμως την άλλη μέρα ο διερμηνέας που είχαμε βρει για να μπορεί να συνονοείται και τα λοιπά, του ξέφυγε χωρίς να ξέρει ότι εμείς του είχαμε αποκρύψει ότι ο Πανηλιακός παίζει στη Γ' Εθνική. Του είπε ότι η ομάδα παίζει στη Γ' Εθνική. Τότε ο Djordjevic επαναστάτησε και πήγε στα γραφεία και ζήτησε να ασκήσουμε το συμβόλαιο που είχε υπογράψει για να επιστρέψει στη Ιουγκοσλαβία. Λέμε σε 5-6 μήνες από τη Γ' Εθνική θα ανέβουμε στη Β'. Είμαστε ήδη πρώτοι τότε. Και στη συνέχεια τον επόμενο χρόνο από τη Β' θα ανέβουμε στην Α' Εθνική, οπότε αυτή η ανομαλία εν πάση περιπτώσει θα αποκατασταθεί το ταχύτερο και όχι μόνο στην Β' αλλά θα είμαστε και στην Α. Τελικά τον πίστηκε, επιθαναγκάστηκε μάλλον, γιατί δεν μπορούσε να κάνει και διαφορετικά το παιδί. Το δίδυμο Djordjevic-Γιαννακόπουλου έβαλε τους μεγάλους του κέντρου να δώσουν μεταγραφική μάχη με τον Ολυμπιακό να κερδίζει με το όνομα και όχι με το χρήμα. Τότε εξεδήλωσε ενδιαφέρον ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ. Η επιθυμία των παιχτών ήταν να πάνε στον Ολυμπιακό. Και εγώ λοιπόν, παρόλο ότι υπήρχαν προσφορές καλύτερες από τον Ολυμπιακό, επειδή ήταν δύο παίχτες οι οποίοι είχαν προσφέρει πολλά στο Πανηλιακό, αποφάσισα και με ζημία του Πανηλιακού της ομάδος να τους παραχωρήσω στον Ολυμπιακό και να ικανοποιήσω την επιθυμία του. Στις 16 Δεκεμβρίου του 1996 ο Djordjevic θα αφήσει τον Ολυμπιακό στα μισά του πρωταθλήματος. Από μια ανύποπτη φάση στο μάτς κόντρα στη Βέρεια προκύπτει η ρήξη πρόσθετου χιαστού. Οι Πειραιώτες χάνουν με 1-0 αλλά και τον Σέρβο για 4 μήνες. Ένας γεννημένος αρχηγός δεν το βάζει εύκολα κάτω. Ο Ολυμπιακός δεν στέκεται σε ένα παίκτη, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι 25 παίκτες. Αυτά συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο και εντάξει, πιστεύω ότι θα βρει ο προπονητής κάποια λύση όσο αφορά σε αυτή την πλευρά. Ο Djordjevic από την πρώτη του χρονιά στον Πειραιά πρωταγωνιστεί και καλπάζει, όχι μόνο από τα αριστερά. Οι αριθμοί δεν είναι ψέματα. 12 πρωταθλήματα κατέκτησε με τον Ολυμπιακό. Έτσι έγινε ποδοσφαιριστής με τους περισσότερους τίτλους στην ιστορία της πρώτης εθνικής. 4 κύπελα με τους Πειραιώτες και ίσως φέτος γίνουν 5. Συνολικά σε τίτλους φτάνει τους 16. 127 φορές έστειλε την μπάλα στο πλεκτό για τους ερυθρόλευκους για να πιάσει την τέταρτη θέση των κόκκινων κανονιών τον Αλέξη Αλεξανδρή. 489 φορές ίδρωσε τη φανέλα με τον δαφνοστεφανωμένο. Δεν προλαβαίνει τις 500, όμως όσες έχει αρκούν για την κορυφή στη λίστα των συμμετοχών του Ολυμπιακού. 67 πέναλτι εκτέλεσε στην πρώτη εθνική για να πανηγυρίσει σε 56 περιπτώσεις. 15 γκολ πέτυχε εκτός συνόρων και έγινε ο αρχισκόρερ στην Ευρώπη για τον Ολυμπιακό. Πρώτος ερυθρόλευκος μπομπέρ και στο Champions League με 9 γκολ. Από τα σαλόνια στα αλόνια και στα 31 γκολ που πέτυχε στις μικρότερες κατηγορίες με τον Πανηλιακό. Έτσι ο Τζόλε φτάνει συνολικά σε όλες τις κατηγορίες τα 160 γκολ. Θέλετε αδύναμο σημείο?
το κεφάλι. Μόλις 3 φορές σκόραρε με κεφαλιά σε 14 σεζόν. Άνοιξε ωστόσο το λογαριασμό των γκολ στην πρώτη εθνική με κεφαλιά κόντρα στην Ξάνθη με τα χρώματα του Πανηλιακού. Ο Τζόρτζεβιτς δεν κρύφτηκε σε κανένα ντέρμπι. Δαχτυλοδεικτούμενος από προπονητές, παίκτες και οπαδούς, όμως πάντα έβρισκε τον τρόπο να κάνει τη δουλειά. Έτσι, σε πρωτάθλημα και κύπελο απέναντι σε Παναθηναϊκό μετράει 8 γκολ. Φόρο 13 γκολ πλήρωσε η ΑΕΚ, με 8 φόρτωσε τον ΠΑΟΚ. Μια μεγάλη καριέρα κλείνει. Οι άνθρωποι που έζησαν τον Τζόρτζεβιτς ως αθλητή και ως άνθρωπο μίλησαν στο Nova Sports. Πρωτεργάτες της δυναστείας του Ολυμπιακού. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς, ως προπονητής των Πειραιωτών, εμπιστευόταν με κλειστά μάτια τον Τζόλε. Θυμάμαι από αρχή 96 που άρχισε δική μας συνεργασία, είχε πάρα πολύ μεγάλη θέληση να πετύχει. Είχε στοιχεία φοβερά που το έδειξε μετά και το γνωρίζει ο κόσμος και έχει κερδίσει σχεδόν όλα. Πιστεύω αν πήγαινε και κάπου αλλού μπορούσε και να κάνει και εκεί καριέρα πάρα πολύ μεγάλη. Αυτοί οι παίκτες, το έχουμε πολλές φορές, δεν γίνονται, γεννιούνται αυτοί. Θεωρώ ότι είναι ο καλύτερος παίκτης ξένος που πέρασε από την Ελλάδα και ίσως να είναι απεσιόδοξο αυτό, δεν πιστεύω ότι κάποιος εισάξιος του Τζόρτζεβιτς θα ξαναβρεθεί για να παίξει τα ελληνικά γήπεδα. Μαζί στις χαρές, μαζί στις λύπες. Ο Γιώργος Αμανατίδης, συμπαίκτης επιφώνης του Σέρβου, ανοίγει την καρδιά του. Κανείς από εμάς δεν μπορεί να φανταστεί τον Ολυμπιακό, γιατί το έχουμε συνηθίσει πλέον. Να βλέπουμε τον Τζόλε στην 11η, να βλέπουμε τώρα τον Ολυμπιακό χωρίς τον Τζόρτζεβιτς, χωρίς τον Καράφλα. Ένα πολύ μεγάλο κενό και δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουμε να αναπληρώσουμε ένα τέτοιο κενό. Ήταν το ντουέτο που έκλεψε καρδιές σε Πανελληνιακό και Ολυμπιακό. Κοινή πορεία μέχρι τον ξενιτεμό του Στέλιου Γιαννακόπουλου. Ειδικά τα ντέρμπι με Παναθηναϊκό και ΑΕΚ ήταν ο παίκτης που καθάριζε τα παιχνίδια. Όλα τα παιχνίδια που είχαμε παίξει με Παναθηναϊκό και ΑΕΚ είχε κάνει τρομερά μάτς. Όλα τα μάτς. 12 φορές τα τελευταία 13 χρόνια οι παίκτες του Ολυμπιακού τα έσπασαν στα μπουζούκια. Κοινός παρονομαστής, ο Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς. Έγινε ένα... Σήμερα βρεθήκαμε σε, θα έλεγα, κακή μέρα, αλλά πιστεύω για όλη τη χρονιά αξίσαμε αυτό το πρωτάθλημα. Όσα ζήσαμε σε μια στιγμή τα γιατί κλαις που χωρίσαμε εσύ για όλα αυτές. Πες που οι πληγές μου είναι ακόμα ανοιχτές. Πες. Η βουτιά στο χρόνο ξυπνάει χαρούμενες αναμνήσεις, αλλά γεννά και μια γλυκιά μελαγχολία για τον 37χρονο αρχηγό που σε λίγο θα πει την τελευταία αγωνιστική του κουβέντα. Ας την ακούσουμε προσεκτικά. Δεν νομίζω να υπάρχει κανένα πρόβλημα και χωρίς εμένα και με εμένα. Εντάξει, ο Ολυμπιακός είναι μεγάλη ομάδα και όπως είπα πάλι ότι δεν στέκεται σε ένα παίχτη και πιστεύω στην ομάδα ότι θα παραμένει εκεί που είναι.